ο εξερχόμενος λόγος μας και το νερό της ζωής μας, ο χρωματισμός το νερό της ζωής μας επάνω στην ύπαρξή μας. Σύμφωνα με όσα είπαμε και με όσα εδώ μελετάμε πάνω στον άνθρωπο και μέσα στις ανθρώπινες εσωτερικές του δυνάμεις, όλος ο άνθρωπος είναι λόγος. Λόγος εσωτερικός, λόγος εξωτερικός. Ο άνθρωπος στον πυρήνα της οντολογικής του υπόστασης είναι οντότητα λόγου και η ποιότητα του λόγου που μέσα του έχει καθορίζει και ολοκληρώνει τον άνθρωπο είτε σαν οντότητα ανώτερη είτε σαν οντότητα κατώτερη. Και αυτό συνέβαινε πάντοτε στους αιώνες, αυτό συμβαίνει σήμερα, αυτό συμβαίνει και θα συμβαίνει και στο μέλλον των ανθρώπων. Δυστυχώς όμως ακόμα και σήμερα οι δυνάμεις αυτές τους πολλούς ανθρώπους παραμένουν άγνωστες και στην άγνοια αυτή βρίσκονται και πάρα πολλοί από αυτούς που δημόσια καλούνται διδάσκαλοι ζωής, που δημόσια καλούνται και γεννούν και ολοκληρώνουν ανθρώπους μέσα στα δικά τους ανθρώπινα πρότυπα. Στις ημέρες μας παγκόσμια, η δύναμη του εξερχόμενου λόγου των ανθρώπων, του λόγου που μιλάμε, είναι λόγος νεκρός. Είναι λόγος ο οποίος ευθύνεται για την τραγική πνευματική κατάσταση που οι πολλοί συνάνθρωποι μας έχουν. Μέσα στις ωραίες και σπουδαίες δυνάμεις που ο άνθρωπος έχει, στη λογική του, στο υποσυνείδητό του, στο συνείδητό του, στο ονειρικό του πεδίο, στη δύναμη των επιλογών του, μέσα σε όλες τις ανθρώπινες δυνάμεις που μέσα στις ομιλίες μας έχουμε μιλήσει, μία από τις πιο σημαντικές δυνάμεις του είναι ο εξερχόμενος λόγος, ο λόγος που ο άνθρωπος μιλάει. Αυτό που φαίνεται στους ανθρώπους τόσο απλό και δεν είναι μόνο απλό, αλλά σήμερα στα χέρια του παγκόσμιου ανθρώπου ο εξερχόμενος λόγος είναι η πιο κακοποιημένη δύναμη του ανθρώπου. Και όμως ο εξερχόμενος λόγος είναι μία από τις υψηλότερες δυνάμεις μέσα στο σύνολο των ανθρώπινων δυνάμεων, των θαυμάσιων δυνάμεων που ο άνθρωπος διαθέτει, αυτός ο εξερχόμενος λόγος. Τι συμβαίνει όμως σήμερα και πώς χρησιμοποιείται παγκόσμια ο λόγος? Σήμερα ο εξερχόμενος λόγος των ανθρώπων είναι το εργαλείο, ο φωνιάς που οι άνθρωποι αποξενώνονται από την ψυχή τους. Σήμερα ο εξερχόμενος αυτός λόγος που οι άνθρωποι και ο τρόπος που οι πολλοί τον χρησιμοποιούν είναι αιτία ψυχικών, διανοητικών, συναισθηματικών δυνάμεων. Είναι αιτία να αρρωσταίνουν τα μυαλά τους, να αρρωσταίνουν τα συναισθήματά τους, να έχουν εσωτερική σύγχυση και εξωτερική θυμώδη συμπεριφορά, να έχουν χαοτική διάνοια, να έχουν μέσα τους και ενότητα. Διανοητική μελαγχολία θα έχει κάθε άνθρωπος ο οποίος έχει απρόσεκτο εξερχόμενο λόγο. Σήμερα διδάσκουν παγκόσμια τους ανθρώπους, πείτε ό,τι θέλετε, λέτε ό,τι θέλετε, να κάνετε ό,τι θέλετε, να θέλετε ό,τι θέλετε. Αυτά είναι επικίνδυνα πράγματα. Βεβαίως είναι ευχάριστο να λες κάθε αρλούμπα που σου έρχεται στο κεφάλι και σου φαίνεται άνετο τελείως. Μάλιστα, γυρνάνε και ευχάριστα βιντεάκια τα οποία φαίνονται τόσο αθώα, τόσο καλά. Στην πραγματικότητα όμως, σαν μελετητές, ξέρετε τι είναι? Ο εξερχόμενος λόγος σου είναι ο χτίστης που χτίζει το είναι σου. Είναι ο χτίστης που χτίζει
στο σπίτι της υπάρξεώς σου. Εξερχόμενος λόγος άσχημος και όλη σου η ζωή τεινάζεται στον αέρα. Εξερχόμενος λόγος συμπτωματικός, τυχαίος και όλη σου η ύπαρξη είναι συμπτωματική και τυχαία. Λες ό,τι θέλεις, όπως θέλεις, ό,τι σου έρθει, ό,τι σου κατέβει, χλευάζεις, κοροϊδεύεις, εμπέζεις, όλα αυτά που εξέρχονται από το στόμα σου, είτε από απροσεξία, είτε θεληματικά, είτε με ενσυναίσθηση, είτε χωρίς ενσυναίσθηση, αυτός ο λόγος που βγήκε από τα χείλη σου, που εξήλθε από το στόμα σου, αυτός θα χτίσει στο μεγαλύτερο ποσοστό, είναι ο ζωγράφος που θα ζωγραφίσει το νερό της ζωής σου, την ύπαρξή σου. Θα ζωγραφίσει τον πυρήνα σου. Ναι, αυτός ο εξερχόμενος λόγος που εσύ εκεί έξω έχεις μάθει να μιλάς απρόσεκτα, να λες ό,τι θες, όπως θες, ό,τι ώρα θες, γιατί το θες. Δεν είναι έτσι όμως το πράγμα, διότι αυτό γίνεται ή ο χτίστης που χτίζει μια υπέροχη ύπαρξη, ένα υπέροχο νου, ένα υπέροχο διανοητικό πεδίο δικό σου, ή είναι ο φωνιάς ο οποίος μολύνει τις δυνάμεις σου, νεκρώνει τις δυνάμεις σου, διαστρεβλώνει την ύπαρξή σου και αντί για λογικό όν θα είσαι λογικοφανές όν και αντί για συναισθηματικό όν γεμάτο χάρη και ευλογία και δυνάμεις θα είσαι ένα όν που θα βάλετε σε μελαγχολία. Να προσέχετε τι λέτε, πώς μιλάτε, πώς φέρεστε, γιατί αυτές είναι τρομακτικές δυνάμεις οι οποίες επιστρέφουν και χτίζουν εσάς. Έτσι γίνεται. Έχετε δει κανέναν σοφό μέσα στην ανθρώπινη ιστορία οποιοδήποτε κράτους, οποιασδήποτε θρησκείας, οποιασδήποτε φιλοσοφίας? Στα αληθινά σοφός είναι εκείνος που αγαπάει τον άνθρωπο και σέβεται τον άνθρωπο σαν οντότητα ιερή. Έχετε δει λοιπόν κανέναν σοφό να μιλάει απρόσεχτα, να μιλάει όπως μιλάει ο καθένας, να λέει ό,τι θέλει, όποτε θέλει και ό,τι του έρθει? Ακόμα και στην σιωπή του ο σοφός γνωρίζει η σιωπή του να είναι από ανώτερα κίνητρα. Σιωπή γιατί αυτό είναι ευεργετικό για τον εαυτό του και για τον συνομιλητή του. Σιωπή όχι από ατολμία. Ακόμα και η σιωπή του έρχεται σε ιερή δόνηση. Όταν μιλάς απρόσεχτα εκεί έξω, άκου τι θα πάθεις. Πρώτον, θα έχεις διανοητική μελαγχολία. Το συναισθηματικό του σου πεδίο θα είναι γεμάτο κενότητα. Πρόσεξε, δεν θα είσαι άδειος, θα είσαι γεμάτος κενότητα. Θα έχεις οντολογική ψήξη, μαρασμό, θα έχεις ατολμία να είσαι φως, θα είσαι φαινομενικά φως, αλλά στην πραγματικότητα όταν κάποιος σε ελέγξει, σε κοιτάξει, σε εσωτερικά ψηλαφίσει την πραγματικότητά σου, τότε θα ανακαλύψει ένα δοχείο το οποίο λάμπουν επάνω του χρωματισμοί οι οποίοι δεν είναι δικοί του, δεν είναι ξένοι. Σωματικά, όταν μιλάς απρόσεχτα, όταν λες ό,τι να είναι, όπως να είναι, ό,τι ώρα θέλεις, όταν ο εξερχόμενος σου λόγος σου είναι γεμάτος βιαιότητες, μικρότητες, κατηγορίες, χρήσεις, επιπολαιότητες, εχθρότητα εναντίον των ανθρώπων, όταν κρίνει, κατακρίνει τα σύμπαντα και φαινομενικά και δικαιολογημένα, ακόμα και δικαιολογημένα, τότε τι συμβαίνει? Στο σώμα σου γεμίζεις ασθένειες. Σου είναι δύσκολο να καταλάβεις ότι ένα στόμα απρόσεχτο γεμίζει αρρώστιες σωματικές? Σου είναι δύσκολο να καταλάβεις ότι όταν έχεις στόμα το οποίο λέει ότι να είναι, όποτε να είναι και ό,τι θέλει να είναι, η ύπαρξή σου γίνεται ένας δρόμος που πάνω του και μέσα του θα διαβαίνουν όλοι οι ξένοι λόγοι των ανθρώπων που θα συναντήσεις στη ζωή σου? Σου είναι τόσο δύσκολο να καταλάβεις ότι όταν ο λόγος σου εχθρεύεται, πονηρεύεται ανθρώπους, η ύπαρξή σου, υπαρξιακά, το νερό της ζωής σου, όλος ο πυρήνας σου, θα γίνει μια ύπαρξη που θα είναι στεγνή
και πάνω θα αναφύονται προσωρινά, θα εμφανίζονται προσωρινά δυνάμεις της αρετής, δυνάμεις της σοφίας, δυνάμεις της ανθρώπινης αυτής ζωής μας, αλλά λίγο πιο κάτω θα μαραζώνει, θα ξεραίνεται, όπως είπε εκείνο το παράδειγμα ο Χριστός, οι άνθρωποι που είναι σαν σπέρματα που επάνω στο κεραμίδι φύτρωσαν στιγμία γιατί δεν είχαν βάθος. Γιατί δεν είχαν βάθος αυτές οι υπάρξεις? Είναι υπάρξεις που μίλησαν απρόσεκτα, ανόητα, που μίλησαν όπως ήθελαν, που από το στόμα τους βγήκαν λόγοι καταστρεπτικοί. Και λέει ο ιερός εκείνος άνδρας, πώς λέει επέθανε η ύπαρξή τους, ρωτάει, και απαντάει ο ίδιος, αγάπησαν λόγια καταποντισμού, αγάπησαν τα λόγια που καταστρέφουν. Αυτοί δεν είναι ακροατές ούτε ομιλητές. Τι είναι? Είναι λιοντάρια, λέει, που κάθονται στην άκρη του δρόμου και περιμένουν πού θα σφάλει ο άλλος, πού θα παίζει ο άλλος, πού θα βρούμε μία αιτία να κατηγορήσουμε ακόμα και τον πιο τέλειο άνθρωπο, πού θα βρούμε να ρίξουμε το δηλητήριο. Αγάπησαν λόγια καταποντισμού, λέει, λόγια τα οποία καταστρέφουν. Με τη γλώσσα τους βγήκε από το στόμα τους δηλητήριο. Ον το στόμα αυτά αράς και πικρίας, γέμισε το στόμα τους, λέει, πικρία, μελαγχολία, δολιότητα εναντίον των ανθρώπων. Ποιον? Εναντίον των ανθρώπων. Δεν έδειξαν το καλό που αυτοί είχαν. Δεν κατέθεσαν τον τρόπο που καταλαβαίνουν τη ζωή και τον άνθρωπο. Κοίταξαν οι άλλοι που σφάλουν και είπαν ακόμα για τον Χριστό. Τι θα μας διδάξει? Αυτός λέει να μισείτε τον πατέρα και τη μάνα σας. Αυτός λέει ότι χωρίς αυτόν δεν γίνεται τίποτα. Κατηγόρησαν ακόμα για αυτόν, γιατί απομόνωσαν όπως ήθελαν. Είπαν ό,τι ήθελαν. Και ο εξερχόμενος λόγος των ανθρώπων σήμερα έχει γίνει μαχαίρι που σφάζει τις ψυχές και νεκρώνει τα νέα παιδιά. Καταστρέφει την χαρά της ζωής σας. Η κακή χρήση του εξερχόμενου λόγου σας εκεί έξω, παρακαλώ να προσέχετε. Συμβαίνει κάτι πολύ σοβαρό. Ο εξερχόμενος λόγος που λέτε θα χτίσει στην κάθε στιγμή της ζωής σας που μιλάτε, θα χτίσει στο κάθε δευτερόλεπτο που ανοίγετε το στόμα σας, θα χτίσει την ποιότητα της ύπαρξης που θα έχετε σαν οντότητες στο αύριο της ζωής σας. Θέλετε, δεν θέλετε, αυτό θα γίνει. Έτσι γίνεται. Απρόσεκτος λόγος και λίγο πιο κάτω θα είσαι μια ολόκληρη οντότητα απρόσεκτη. Νεκρός λόγος και λίγο πιο κάτω θα είσαι ένας νεκρός άνθρωπος. Ζωντανός λόγος, λόγος κοινωνίας, λόγος συμπάθειας, αγάπης. Ο κόσμος μπορεί να είναι σκληρός, αλλά εσύ θα είσαι οντότητα συμπάθειας, αγάπης. Ακολουθείς το λόγος, τις ροές τους λόγους, η ύπαρξή, ο νους σου. Απρόσεκτος λόγος, νους απρόσεκτος. Συναίσθημα γεμάτο ανησυχία, μελαγχολία, διχασμό. Δεν γίνεται αλλιώς. Διανοητικά ο απρόσεκτος λόγος δίνει μελαγχολία. Διανοητική μελαγχολία. Συναισθηματικά γεμίζει κενότητα τον άνθρωπο. Οντολογικά τον οδηγεί σε ψήξη και σε αδυναμία να υπηρετήσει ακόμα και φυσικούς πνευματικούς νόμους για το καλό του. Καθίσταται πια ο άνθρωπος από τον απρόσεκτο λόγο που είπε, γίνεται ψυχρώσει στον εαυτό του. Στην πραγματικότητα δεν ενδιαφέρεται ούτε για αυτό το καλό του. Γι' αυτό βλέπεις αγαπάει όλα εκείνα που τον φθύρουν, που τον καταστρέφουν και δεν μπορεί να αγαπήσει. Καταλαβαίνει ότι καλύτερη είναι η άλλη αγάπη. Καλύτερο είναι να έχει άλλο χαρακτήρα, ευγενικότερο, αλλά αδυνατή να υπηρετήσει εκείνο που πραγματικά τον αγαπάει. Γι' αυτό όλοι κάνουν το μάγκα εκεί που τους αγαπούν. Λίγο πιο πέρα δεν μπορούν να κάνουν τίποτε, γιατί έχουν ψήξει υπαρξιακή και σωματικά ευθύνεται για πολλές ασθένειες. Σήμερα όσο πιο πολλές αρλούμπες, αηδίες, αχλαμάρες, όσο πιο άσχημα μιλάς, άπρεπα, άκομψα, αυτό το λένε ελευθερία εκεί έξω, το λένε μαγιά. Έλα βρε Παναγόπλε, λένε μερικοί νεαροί, πες μας κάτι έτσι στο πρόχειρο. Στο πρόχειρο είναι εύκολο να σου πω, βεβαίως. Ή δεν χρειάζεται, το λέτε εκεί έξω και μέσα σας και έξω σας. Εδώ όμως σου δείχνω ότι θέλεις άνθρωπε ευτυχία, απέκτησε ένα εσωτερικό λόγο κόσμημα. Απέκτησε ένα εξωτερικό λόγο ιερό, σωστό, αληθινό. Δεν σου λέω αγιοπνευματικό. Σου λέω για τον φυσικό λόγο, ο οποίος θα σε κάνει οντότητα ισορροπημένη.
Η δύναμη του εξερχόμενου λόγου μας. Καλώ τους νέους και τους μεγάλους και τους όριμους και όλους να προσέξουν πάρα πολύ τον εξερχόμενο λόγο τους. Ακόμα και όταν το μέσα τους βρυχάται κακίας και βλακίας. Να μάθουν τον πρώτο νόμο, τον νόμο του Μωυσέως που είπε «Ου φωνεύσεις με το λόγο σου, ου κλέψεις τον καλό λόγο σου, να μην τολμήσεις, λέει, με το λόγο σου να πεις». Σου τα λέω απλά. Και βεβαίως όταν θα καταφέρεις ο εξωτερικός λόγος σου να μην είναι λόγος ο οποίος φωνεύει τα πλάσματα και την ύπαρξή σου, ο λόγος ο εξερχόμενος όταν θα φτάσεις να μην προσβάλλει τις δυνάμεις έξω και δεν θα προσβάλλονται οι δυνάμεις σου μέσα, τότε θα έχεις τη δύναμη να κάνεις εσωτερική εργασία και να μην είναι ούτε μέσα σου άρρωστοι λόγοι, να μην είναι υπαρξιακά μέσα σου κακές εντολές λόγων, αλλά σαν άλλος Μωυσής, σαν άλλος Ιησούς να ξεριζώσεις από μέσα σου τις άρρωστες εκείνες καταστάσεις του λόγου και να έρθει μέσα σου το φως του Ευαγγελίου, να έρθει μέσα σου δηλαδή το φως της ζωής, να έρθει μέσα σου η αλήθεια, η πραγματική, όχι εκείνη η αλήθεια που προέρχεται από εμένα σε εμένα και εγώ για εμένα και για σας είμαι εγώ. Και αυτό απαιτεί λόγο εξωτερικό, ο οποίος θα είναι κόσμημα ζωής για όποιον τον ακούει. Πριν μιλήσετε, να σκέφτεστε αν αυτό που θα πείτε θα είναι ωφέλιμο για αυτόν που θα ακούσει και στοιχειωδώς θα τιμάει εσάς. Στοιχειωδώς. Αυτή τη βάση και μόνο αν βάλετε, σίγουρα ένα 10% ζωής θα το κερδίσετε. Σήμερα οι άνθρωποι μιλούν απρόσεχτα και με το λόγο τους φωνεύουν το νου, την καρδιά τους, το συναισθημά τους. Σήμερα οι κοπέλες μιλάνε απρόσεχτα και με τον απρόσεκτο εξερχόμενο λόγο τους προσβάλλουν τη θηλυκότητά τους, προσβάλλουν το πρόσωπο της γυναικείας τους ωραιότητας. Σήμερα οι άνθρωποι εκεί έξω μεγάλοι, που τους λέτε μεγάλους, μιλάνε και λένε ό,τι θέλουν, όποτε θέλουν, όπως θέλουν και χρησιμοποιούν τον κόσμο όπως τους αρέσει, με δικαιολογίες που δικαιολογούν τα ανόητα. Σήμερα οι πολέμοι των ανθρώπων έχουν γίνει ανόητοι, πολύ ανόητοι. Κάποτε οι άνθρωποι πολεμούσαν άνδρας με άνδρα, καρδιά με καρδιά, πρόσωπο με πρόσωπο, στήθος με στήθος, χέρι με χέρι. Μάλιστα όπως και στον αθλητισμό της πάλης είναι ανεπίτρεπτο ένας να παλεύει 100 κιλών και ο άλλος 50. Σέβονταν οι άνθρωποι ακόμα και τις αρχές του πολέμου. Σήμερα πατάνε, λέει, ένα κουμπί εδώ και πεθαίνουν εκεί και αυτό το λένε πόλεμο. Όχι, κύριε. Αυτό είναι η νέκρωση που επικρατεί στις ανθρώπινες υποστάσεις. Η κακή οντολογική υπόσταση αυτών που κυβερνούν τα πλήθη και την ανθρωπότητα. Είναι αδιανόητο ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εκφραστής της ζωής να υπηρετήσει δυνάμεις καθιαδήποτε τρόπο τέτοιου είδους. Ο πλανήτης είναι βαρύς και είναι πολύ βαρύς και θα πρέπει εκείνος που μελετάει τα της ζωής και θέλει να γίνει υπηρέτης της ζωής, θα πρέπει να είναι έτοιμος να υπηρετήσει με τον εξερχόμενο λόγο, με τον εσωτερικό του λόγο, με το αίμα του, θα πρέπει να υπηρετήσει την ζωή. Αυτά τα πράγματα δεν λέγονται με την βία, ούτε λέγονται με κάποιο είδος προπαγάνδας, ούτε θρησκευτικής μανίας, αλλά λέγονται από έρωτα για τη ζωή. Λέγονται από έρωτα για συνάντηση, διότι εγώ γνωρίζω κάτι πολύ σημαντικό. Μόνο όταν ο άνθρωπος έχει συνάντηση με άνθρωπο ζει, όταν έχει συνάντηση ιερή με τον εαυτό του ζει, ότι δεν γίνεται στη συνάντηση είναι σύμπτωση, είναι συγκυρία, είναι τυχαίο γεγονός. Είτε έγινε είτε δεν έγινε, δεν ωφέλησε τίποτε και κανένα. Παρακαλώ να προσέχετε το λόγο σας. Απρόσεχτος λόγος εκεί έξω σημαίνει θάνατος της ψυχής σας, θάνατος του νου σας, θάνατος του σώμα σας, αρρώστιες πολλές. Πρέπει να καταλάβετε, δεν μπορεί να έχεις δυνατό χαρακτήρα με ένα στόμα απρόσεκτο. Θα φαίνεσαι δυνατός ή μάλλον θα είσαι σκληρός, θα είσαι κουτοπώνηρος, θα είσαι εκμεταλλευτής. Δεν ξέρω τι θα είσαι, δεν με ενδιαφέρει. Ναι, άλλο περιγράφω. Εσύ που θέλεις δυνατό χαρακτήρα,
που να υπηρετεί δυνάμεις της ζωής, θα πρέπει να αποκτήσει στόμα, εξερχόμενο λόγο ιερό. Στο νερό της ζωής σου, ο εξερχόμενος λόγος, εσκεμμένα επιμένω, είναι ο ζωγράφος που θα ζωγραφίσει στον καμβά επάνω στην ύπαρξή σου, θα ζωγραφίσει ή άγγελο ή δαίμονα. Και είναι αδύνατον όταν ο ζωγράφος αυτός έχει ωραίες εικόνες, έχει ωραίες παραστάσεις, έχει ωραία χρώματα, έχει τα κατάλληλα εκείνα εργαλεία που είναι όλα στη δύναμη και στην πυκνότητα του λόγου, είναι αδύνατον να σου ζωγραφίσει κατώτερα. Όταν όμως ο ζωγράφος αυτός είναι ο ίδιος διεστραμμένος σαν εξερχόμενος λόγος και τα καλά θα τα χρησιμοποιήσει εναντίον σου. Σήμερα πολλοί συνανθρωποί μας παγκόσμια και ειδικά νέοι μας ανυποψίαστοι χρησιμοποιούν τον εξερχόμενο λόγο τους καταστροφικά προς όλες τις διαστάσεις τους, σωματικά, πνευματικά, διανοητικά, ψυχικά. Εσκεμμένα δεν λέω τις ασθένειες που προκαλεί ο εξερχόμενος κακός λόγος. Είναι πολύ άσχημο να σκεφτεί ένας άνθρωπος μία υπόθεση που κάνει ή μία κατηγορία που κάνει, η οποία κατηγορεί ένα συνάνθρωπό του και αυτός ο συνάνθρωπός του, αυτό είναι που λέμε εμείς ροφιανιά ή λέμε ό,τι θέλουμε εναντίον κάποιου ανθρώπου και αυτό ο άνθρωπος δεν το έχει κάνει. Φαινομενικά αυτός που είπε αυτά τα πράγματα δεν παθαίνει τίποτα, φαινομενικά. Υπαρξιακά γνωρίζετε τι παθαίνει. Φαίνεται φαινομενικά ο άνθρωπος αυτός μπορεί να γελάει και να το χαίρεται κιόλας, γιατί κατηγόρησε κάποιον, κατέστρεψε κάποιον, πέτυχε κάτι, οικονομικά ας πούμε, έτσι. Συμφέροντα τεράστια, Λοιπόν, αυτά να μην τα τολμάτε καθόλου. Οι ανυποψίαστοι αυτοί οι άνθρωποι και όσοι χρησιμοποιούν με άσχημο τρόπο τον εξερχόμενο λόγο τους, είτε το θέλουν είτε όχι, θα γεμίσουν άσχημα γεγονότα ζωής εσωτερικά και εξωτερικά και μπλέκουν τον εαυτό τους, μπλέκουν τη ζωή τους και την ψυχή τους σε δυσβάσταχτες καταστάσεις, σε δυσβάσταχτες ταλαιπωρίες. Όταν ο εξερχόμενος λόγος είναι λανθασμένος, τότε τα γεγονότα της ζωής είναι γεμάτα με αρνητική ενέργεια. Όταν ο λόγος, ο εξερχόμενος, είναι λόγος άρρωστος, κακός, είναι λόγος κατώτερος, εμποδίζεται η Θεία Χάρη να πλησιάσει τον άνθρωπο. Εμποδίζεται ο καλός λόγος, ο ιερός λόγος των συνανθρώπων να τον ωφελεί σε αυτόν τον άνθρωπο. Όταν ο εξερχόμενος λόγος κάποιου ανθρώπου σε όλη τη ζωή του, σε πολλά χρόνια της ζωής του, είναι τόσο... οι περισσότεροι σήμερα κοπρίζουν από το στόμα. Με συγχωρείτε, αλλά δυστυχώς έτσι είναι. Όταν χρησιμοποιούν κακώς το λόγο, ακόμα και οι ιερότατοι λόγοι να φτάσουν στα αυτιά τους και στην ακοή, εμποδίζονται να εισέλθουν μέσα στην ύπαρξη του ανθρώπου, στη διάνοια του ανθρώπου, να του δώσουν την χαρά της ζωής. Εμποδίζονται άνθρωποι. Μοιάζει με έναν άνθρωπο που ενώ πεινάει, ενώ διψάει και ενώ του προσφέρονται όλα τα αγαθά, αδυνατεί να φάει και αν τα φάει αδυνατεί να τον θεραπεύσουν. Αδυνατεί, όχι ο λόγος εμποδίζεται από τα δηλητήρια του κακού εξερχόμενου λόγου που είχε ξεστομίσει. Το νερό της ζωής σου, κατά κύριο λόγο, έχει χρωματιστεί από τους εξερχόμενους λόγους της ζωής που μέχρι σήμερα είπες. Ας γνωρίζει ο καθένας πως όταν ο εξερχόμενος λόγος του είναι άσχημος λόγος, μολύνει, δηλητηριάζει το νου του, βρωμίζει τις σκέψεις του, λερώνει τις εσωτερικές εικόνες, πνίγει τα ονειρικά του πεδία και τα όνειρα που κάνει ενσυνείδητα ξύπνους. Τότε ο άνθρωπος μολύνει τα συναισθήματά του, οι αντιληπτικές του δυνάμεις διαστερευλώνεται, σβήνει η εσωτερική του φλόγα, νεκρώνει τις προθέσεις, τις προσδοκίες.
όλες οι δυνάμεις της ελπίδες του θα πέφτουν, καταρακώνονται. Με συντομία, μολύνει όλο τον εσωτερικό του άνθρωπο. Προσωπικά ισχυρίζομαι πως ο άσημος εξερχόμενος λόγος του, όχι μόνο στο νερό της ζωής που είναι η ύπαρξή μας, αλλά σε όλη τη ζωή, στην επικοινωνία, στην προσευχή, στο κάθε μέρα, όταν είναι μόνος του, όταν είναι με παρέα, όποια εκδήλωση και αν κάνει, όταν μιλά, όταν σιωπεί, όταν έχει χρησιμοποιήσει άσχημο εξερχόμενο λόγο, δεν μπορεί να βρει ειρήνη. Θέλεις ειρήνη, άνθρωπε? Απέκτησε καλό στόμα, ιερό στόμα. Ο κόσμος λέει η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακί. Λέει ο κόσμος, αλλά υπάρχει και κάτι πιο σοβαρό. Δεν τσακεί μόνο τα κόκαλα του συνανθρώπου, δηλαδή κάνει ζημιές στον συνάνθρωπο. Κάνει ζημιά στην ύπαρξή σου, σε εσένα που το είπες. Εσύ μπορεί να λες ένα ψέμα, αλλά το ψέμα θα γυρίσει σε εσένα και μέσα σου θα γίνει αιτία σωματικών ασθενειών και νοητικών ασθενειών. Θα γίνει αιτία να μην μπορείς να απορροφήσεις δυνάμεις της ζωής. Έτσι θα γίνει. Ισχυρίζομαι πως ο άσχημος λόγος, που ο εξερχόμενος λανθασμένος λόγος νεκρώνει την ωραιότητα της ανθρώπινης ύπαρξης, νεκρώνει την ωραιότητα της ψυχής, μεταβάλλει τον άνθρωπο σε ένα νεκρό όν, σε ένα πνευματικό λείψανο, μετατρέπει την ανθρώπινη ωραιότητα σε έρημο, τον κάνει τον άνθρωπο ένοχο που φορά ακόμα και ανθρώπινο καλούπι. Για τη μεγάλη αυτή αλήθεια που τώρα εδώ συζητάμε και μιλάω για τον εξερχόμενο λόγο που όλα τα ανθρώπινα πλάσματα έχουν, προτιμώ να σου πω δύο λόγια εδώ σύντομα και με σαφήνεια, παρά να προσφέρω εύκολες ιστορίες, έστω κι αν αυτές σκιαγραφούν την δύναμη και το αποτέλεσμα του εξερχόμενου λόγου. Θέλω να θυμάστε που είπε ο Χριστός, «Απ' τα λόγια σου θα σωθείς και απ' τα λόγια σου θα κριθείς». Και όταν στο λέει ο Χριστός αυτό, και σαν δάσκαλο, αν δεν το γνωρίζετε πολύ σαν Θεό, και σαν δάσκαλο ή σαν το ιερότερο πλάσμα που πέρασε στον πλανήτη, εκτός αν κάποιος μου πει υπάρχει κάποιος άλλος, σαν ιερότερο πλάσμα που πέρασε στον πλανήτη, όταν το ιερότερο πλάσμα λοιπόν σου λέει «Απ' τα λόγια σου θα κρυβείς», και ότι το στόμα σου λαλεί το περίσσευμα της καρδιάς σου και από αυτό το περίσσευμα θα γίνει η ζύμωση της ύπαρξής σου, εσύ παίζεις με τη φωτιά. Ο άσχημος και νεκρός λόγος που οι άνθρωποι επιπόλαια χρησιμοποιούν, ο εξερχόμενος κακός λόγος, είναι σαν να βάζεις φωτιά στο σπίτι σου, στην ύπαρξή σου, στα μυαλά σου. Δεν υπάρχει χαρά όταν καίγεται το σπίτι σου. Φαινομενικά μπορεί να ξεχνιέσαι, αλλά παρακαλώ, κατανοήσατε τη σοβαρότητα των πραγμάτων. Όταν μάθεις να ελέγχεις τον εξερχόμενο λόγο σου, τότε ξεκινάει πραγματικά μία καινούργια ζωή για εσένα. Ο λόγος που μέσα μας δεχόμαστε και γίνεται ο εσωτερικός μας λόγος, αλλά και ο εξερχόμενος λόγος που μιλήσαμε γίνεται και πάλι εσωτερικός μας λόγος, γίνεται ο χτίστης του είναι μας. Οποιοσδήποτε άνθρωπος συμβεί να ζει μέσα σε μία σκηνή, οι δυνατότητες άνεσης που έχει είναι ο χώρος που του επιτρέπει το σκήνομα που ζει, η σκηνή. Έτσι και εμείς οι άνθρωποι ζούμε μέσα στο χώρο στον εσωτερικό μας άνθρωπο που έχει σχηματιστεί από το λόγο. Πλατής λόγος, έχουμε μεγάλο χώρο. Στενός λόγος, στενό χώρο. Λόγος ο οποίος μας δίνει διάβγεια ελευθερίας, μας δίνει τη δυναμική της αγάπης, εραστές της ζωής, όπως λέει και μια φίλη συγγραφέας. Ναι, τότε έχουμε ελευθερία περισσότερη. Ανθρωπάκια μικρόψυχα, μίζερα, αρπακτικά, ας είναι δικός θα το πάρω, όπως λένε τα κράτη, το εγώ μου και δεν έχω ανάγκη κανέναν, αυτά αποδιδάσκουν εκεί έξω ότι ο άνθρωπος έφτασε σήμερα να μην έχει ανάγκη τη συνύπαρξη. Όλα μόνοι μας θα κάνουμε. Αυτά είναι πολύ στενά πράγματα και όταν ζεις σε στενή σκηνή στεναχωριέσαι, θα συγκρούεσαι πάνω στη σκέψη σου, πάνω στη μικρότητά σου. Τι θα κάνεις εκεί? Θα χρειαστεί να φωνάξεις βοήθεια, παρακαλώ.
Μεγάλο αίτιο χωρισμών είναι τα απρόσεκτα λόγια. Σε κάποια ομιλία λέω ότι μία από τις μεγάλες αιτίες, από τις 3 αιτίες που τα ζευγάρια χωρίζουν, είναι τα απρόσεκτα λόγια. Λόγια που πλήγωσε ο ένας τον άλλον, που υπόθηκαν είτε δίκαια είτε άδικα, που υπόθηκαν με άσχημο τρόπο. Δεύτερη αιτία χωρισμών στους ανθρώπους παγκοσμίως είναι τα λόγια. Χωρίς να προηγηθούν λόγια δεν γίνεται. Είτε αυτά τα λόγια περιέγραφαν αλήθεια είτε όχι. Τα λόγια που εξέρχονται από το στόμα. Οποιοσδήποτε λοιπόν σπέρνει στην ψυχή του, οποιοσδήποτε άνθρωπος μιλάει με το στόμα του και από το στόμα του εξέρχονται λόγοι αγάπης, λόγοι ευγνωμοσύνης, λόγοι συγχωρητικοί, λόγοι σεβασμού, λόγοι ευχαριστίας προς τον Θεό, προς την πηγή των πάτων, προς το Δημιουργό, προς το σεβασμό σε ό,τι μας περιβάλλει, το ο άνθρωπος αυτός σπέρνει, καλλιεργεί ευτυχία στην ψυχή του, δημιουργεί ωραίες ατμόσφαιρες στο μυαλό του. Το σώμα του αλλάζει δόνηση, και η δόνηση αυτή είναι δυνατότερη, είναι ευχάριστη, είναι ιερή. Αντίθετα, θλίψη και δυστυχία σπέρνει στη ζωή ο άνθρωπος εκείνος που από το στόμα του εξέρχονται λόγοι πικροί, λόγοι γονισμού, λόγοι ψεύδους, λόγοι συκοφαντικοί, λόγοι εγωισμού, λόγοι εκδικητικοί, λόγοι πλεονεξίας, λόγοι που δικαιολογούν τα δικαιολόγητα, λόγοι που προσβάλλουν το Θεό και κάθε άνθρωπο. Δυστυχισμένος ο άνθρωπος αυτός, δυστυχία σπέρνει στη ζωή του ο άνθρωπος που μιλάει απρόσεκτα. Ο εξερχόμενος λόγος μας είναι ο σπορέας που βγήκε για να σπείρει την ύπαρξή μας και έσπηρε τους εξερχόμενους λόγους μέσα στην ψυχή των γύρων μας, αλλά πρωτίστως στην δική μας. Οι περισσότεροι άνθρωποι στην εποχή μας έχουν λόγο τυχαίο, συμπτωματικό, ανάμειχτο, αγέννητο, φυτεμένο από τους άλλους. Είναι άνθρωποι δοχεία που δέχτηκαν μέσα τους λόγους από τους άλλους ανθρώπους χωρίς να εξετάσουν τα σπέρματα των λόγων. Δεν έχουν επίγνωση τι είδους λόγους τους γεννάει, ούτε το έχουν επιλέξει οι ίδιοι. Γι' αυτό και ζουν μεγάλη δυστυχία. Ζουν αυτοί οι άνθρωποι τη ζωή με λόγους που δέχτηκαν, αγνοώντας πως ο λόγος που μέσα τους δέχτηκαν και από το στόμα τους εξήλθε χτίζει την ύπαρξή τους, την ποιότητα που σαν πλάσματα έχουν. Αυτοί οι άνθρωποι μοιάζουν με χωράφια που τα έσπηραν οι διαβάτες της ζωής και κάρπισαν βεβαίως καρπούς των λόγων που δέχτηκαν μέσα τους χωρίς καμιά επίγνωση. Τι λόγοι σπάρθηκαν και τι υπηρετούν και τι ζουν. Ελάχιστοι άνθρωποι έχουν εξερχόμενο λόγο αληθινό, γεννημένο με επίγνωση. Ελάχιστοι άνθρωποι έχουν λόγο ζωής, λόγο πνεύματος. Λόγο χωρίς κρίση, χωρίς κατάχρηση, λόγο ανένοχο. Ελάχιστοι άνθρωποι έχουν αληθινό λόγο αγάπης προς τον συνάνθρωπό τους. Ευτυχισμένοι οι άνθρωποι αυτοί, γιατί μεγάλη χαρά σκορπίζουν σε κάθε άνθρωπο που συναντούν στη ζωή τους, αλλά μεγαλύτερη εισπράττουν οι ίδιοι από την καλλιέργεια που στον εαυτό τους πρωτίστως και στους συνανθρώπους απλόχερα προσφέρουν. Άρα, για αγαπημένα μου αναγνώστη, θα καταλάβεις ότι στη σημερινή μου συζήτηση και ομιλία έρχομαι και σου λέω πρόσεχε τον λόγο σου. Θα καταλάβεις τι ποιότητα εξερχόμενου λόγου εξέφρασες την κάθε στιγμή της ζωής σου και εκφράζεις. Άραγε θα αντιληφθείς τη σπουδαία αυτή εδώ αλήθεια που σου μεταφέρω. Θα θελήσεις να ασκήσεις έλεγχο στο στόμα σου, σαν το μεγάλο εκείνο προφήτη που είπε «Θεέ μου», λέει, «βάλε στο στόμα μου αγγέλους, αρχαγγέλους, βάλε κάγκελα ισχυρά, να ελέγχουν το στόμα μου τι θα εξέρχεται από εκεί. Φράξε το στόμα μου να μην έρχεται, να μην βγαίνει λόγος γονισμού, μικρότητα, συμπεριστικός. Παρακαλώ να μην εξέρχεται λόγος από μέσα μου». Έτσι είπε, θα το πεις και εσύ αυτό, άραγε, ακροατή μου. Βέβαια, αν είσαι μεγάλος και σπουδαίος, ήδη τα γνωρίζεις αυτά. Αν είσαι λίγο λιγότερος από εμένα, τυχόν αν υπάρχει κάποιος άνθρωπος, θα ωφεληθείς από αυτά. Αν είσαι σε μένα, θα προσπαθήσεις όπως προσπαθώ και εγώ.
Ο άνθρωπος που θα ελέγξει το λόγο του θα γίνει δύναμη ζωής μέσα του. Πηγή αγάπης θα ξεκινήσει από μέσα του. Η υγεία θα αλλάξει επίπεδα ακόμα και στο σωματικό του πεδίο. Αγγελικά φτερά θα τον αγκαλιάσουν και θα τον μεταφέρουν στην ανώτερη οντολογική του ποιότητα. Γιατί όπου στο στόμα εκείνο που επικρατεί λόγος ιερός απαγορεύονται να διεισδύσουν κατώτερες δυνάμεις. Και αν το κάνουν είναι ένοχες στις τόλμες τους. Θα κλείσω αυτή την ομιλία λέγοντας ότι πολλές φορές έχω αναφερθεί στον εξερχόμενο και στον εσωτερικό λόγο. Ο εξερχόμενος λόγος μας είναι αυτός που παρουσιάζει τον εσωτερικό μας λόγο και ακόμα κι αν εξωτερικά εμείς φαινόμαστε καλοί, αλλά εσωτερικά είμαστε βρώμικοι και λερωμένοι και οι λόγοι μας είναι ύποπτοι και πονηροί, η ενέργεια του λόγου που εξωτερικά βγαίνει είναι φανερή. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι ένα απλό καλημέρα σε έναν άνθρωπο που γνωρίζει τα μυστήρια του λόγου, ένα απλό γεια, ακόμα και η σιωπή σας, όταν ελέγξει τις ενέργειες, γνωρίζει πάρα πολύ καλά την ύπαρξή σας και δεν γελιέται ούτε από τίτλους, ούτε από παρουσίες, ούτε από νιάτα, ούτε από μορφιές. Βλέπει την οντολογική σας ποιότητα. Άλλωστε, λίγο πολύ όλοι θα έχετε βρεθεί σε ανθρώπους που μπορούν να μας διαβάζουν και να τους διαβάζουν. Βλέπετε, δεν διαβάζει μόνο η πεθερά τον γαμπρό, ούτε ο γαμπρός την πεθερά, όπως λέει ο λαός, αλλά οι Άγιοι σας, τα όντα εκείνα που έχουν αληθινή αγάπη για τον άνθρωπο, μπορούν ελεύθερα, στα αλήθεια ελεύθερα, από την ενέργεια και μόνο, να γνωρίζουν όλα τα κρύφια της καρδιάς σας. Ο άνθρωπος που θέλει ευτυχία να αποκτήσει στόμα ιερό. Ο άνθρωπος που θέλει ο Θεός να τον εκκλησιάσει να αποκτήσει στόμα ιερό. Ο άνθρωπος που θέλει τη ζωή και λατρεύει τη ζωή να αποκτήσει στόμα ιερό. Η γυναίκα που αγαπάει τον έρωτα να αποκτήσει στόμα ωραίο. Ο νέος που θέλει ευτυχία να αποκτήσει στόμα ωραίο. Εκείνος που σέβεται τον εαυτό του δεν μιλάει άκομψα ούτε άπατα. Να έχετε ειρήνη. Να έχετε ειρήνη.